19 Απριλίου 1917, η συνδιάσκεψη του Αγίου Ιωάννη Μοργένη στη Σαβοία, στην οποία συμμετείχαν οι εκπρόσωποι της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ιταλίας. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος ήταν ήδη σε εξέλιξη από το καλοκαίρι του 1914. Το καλοκαίρι του 1916 έλαβε χώρα η μεγαλύτερη ναυμαχία του πολέμου και μία από τις μεγαλύτερες στην παγκόσμια ιστορία, η ναυμαχία της Γιουτλάνδης, όπου το αποτέλεσμα ήταν η ισοπαλία, αλλά μάλλον οι Βρετανοί κέρδισαν στο ζήτημα της στρατηγικής, αφού οι Γερμανοί αναγκάστηκαν να εντείνουν τον υποβρυχιακό πόλεμο μετά από αυτή. Στο ανατολικό μέτωπο οι εξελίξεις ήταν καταιγιστικές. Τον Φεβρουάριο του 1917 ξέσπασε επανάσταση στη Ρωσία, όπου τα ηνία της αυτοκρατορίας ανέλαβε η σοσιαλδημοκρατική κυβέρνηση του Κερένσκι, ενώ τον επόμενο μήνα ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος παραιτήθηκε. Παρομοίως και η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν υποδιάλυση, οπότε οι Άραβες ξεσηκώθηκαν υποκινούμενοι από τους Βρετανούς. Στην Ελλάδα ο διχασμός καλά κρατούσε, όπου οι σύμμαχοι είχαν αναγνωρίσει την κινηματική κυβέρνηση του Βενιζέλου στη Θεσσαλονίκη, καθώς ενέτειναν τον ναυτικό αποκλεισμό της χώρας απαιτώντας την παραίτηση του βασιλιά Κωνσταντίνου. Αυτό ακριβώς το ζήτημα ήταν και το θέμα που απασχόλησε τους αντιπροσώπους της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ιταλίας που συναντήθηκαν στον Άγιο Ιωάννη Μοργένη στη Σαβοία στις 19 Απριλίου του 1917. Ο νέος πρωθυπουργός της Γαλλίας Αλεξάνδρ Ρίμπο ήταν αναφανδόν υπέρ της αντικατάστασης του Κωνσταντίνου και ο στρατηγός Σαράιγ πρότεινε τη στρατιωτική κατάληψη της Θεσσαλίας από συμμαχικά στρατεύματα, τα οποία θα παρακρατούσαν την επικείμενη συγκομιδή Τυρώνου ως μέσο πίεσης για την παραίτηση του βασιλιά των Ελλήνων. Κατά τη διάρκεια της ίδιας συνδιάσκεψης, οι Ιταλοί αξίωσαν τον έλεγχο μιας εκτεταμένης ζώνης στην Ατάλεια και ολόκληρη την περιφέρεια της Σμύρνης. Ωστόσο, οι Αγγλογάλοι ήταν επιφυλακτικοί με τις Ιταλικές απαιτήσεις και απάντησαν ότι θα συνενούσαν μόνο κατόπιν έγκρισης και της Ρωσίας. Όμως η Ρωσία είχε τα δικά της εσωτερικά προβλήματα, που θα την οδηγούσαν σε μία μακρά περίοδο εσωστρέφειας. Γενικότερα η Ρωσία, είτε η τσαρική είτε η κομμουνιστική, σε καμία περίπτωση δεν επιθυμούσε την παρουσία μιας μεγάλης δύναμης κοντά στα στενά και γι' αυτό θεωρούσε προτιμότερη μια ακροτηριασμένη Οθωμανική Αυτοκρατορία ή ένα περιορισμένο εδαφικά τουρκικό κράτος. Γι' αυτόν τον λόγο η Ρωσία ποτέ δεν συμφώνησε με τις Ιταλικές αξιώσεις. Εν τω μεταξύ ο Ιταλικός στρατός υπό την ηγεσία του στρατηγού Φερέρο που έδρευε στην περιοχή του Αυλώνα κήρυξε την Αλβανία Ιταλικό προτεκτοράτο εν ονόματι του βασιλιά Βίκτορα Εμμανουήλ του Τρίτου. Ακολούθως τα Ιταλικά στρατεύματα κατευθύνθηκαν νότια και διαδοχικά κυρίευσαν ελληνικά χωριά της Βορείου Υπήρου, φτάνοντας μέχρι τα Ιωάννινα στις 13 Ιουνίου του 1917. Οι εντονότερες αντιδράσεις για αυτή την Ιταλική επιθετική πολιτική δεν προήλθαν από την άμεσα ενδιαφερόμενη Ελλάδα, που έτρωγε τις σάρκες της για μία ακόμα φορά, αλλά από τη Σερβία. Το Βελιγράδι προέβη σε έντονες διαμαρτυρίες, τονίζοντας τις αθέμητες πρακτικές της Ρώμης που αποσκοπούσαν στη μετατροπή της Αδριατικής θάλασσας σε μία κλειστή Ιταλική θάλασσα. Στη συνδιάσκεψη της Μοργένης οι μεγάλες δυνάμεις δεν συζήτησαν καθόλου τα εθνολογικά και ιστορικά δικαιώματα των Ελλήνων επί της Μικράς Ασίας και της Υπήρου. Το ζητούμενο ήταν η είσοδος της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ και το μέσο για την επίτευξη αυτού του στόχου ήταν η απομάκρυνση του Κωνσταντίνου, ενώ ο τρόπος πίεσης της κοινής γνώμης προς αυτή την κατεύθυνση ήταν ο αποκλεισμός της χώρας και η πείνα που επικρατούσε στη Νότια Ελλάδα. Κατόπιν τούτων, στην Αθήνα η υπηρεσιακή κυβέρνηση του Σπυρίδωνα Λάμπρου παραιτήθηκε στις 21 Απριλίου του 1917. Νέος πρωθυπουργός ορίστηκε ο Αλέξανδρος Ζαΐμης. Στις 29 Μαΐου η Αντάντ επέδωσε ένα τελεσίγραφο στην ελληνική κυβέρνηση απαιτώντας την παραίτηση του Κωνσταντίνου υπέρ ενός εκ των νεότερων πριγκίπων. Το αντάλλαγμα θα ήταν η άρση του αποκλεισμού και η αποκατάσταση της ενότητας της χώρας. Τελικά στις 11 Ιουνίου του 1917 ο Κωνσταντίνος παραχώρησε τον θρόνο του στο δευτερότοκο γιο του Αλέξανδρο, δίχως όμως επισήμως να παραιτηθεί, και την επομένη αναχώρησε για την Ελβετία. 2 ημέρες αργότερα, στις 14 Ιουνίου ο Ζαΐμης παραιτήθηκε από την Πρωθυπουργία και ο Βενιζέλος σχημάτισε νέα κυβέρνηση. Την επομένη η Ελλάδα κήρυξε τον πόλεμο εναντίον των κεντρικών δυνάμεων και επισήμως εισήλθε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο.
5 ημέρες αργότερα η Βουλή ξανά άνοιξε, αλλά τα μέλη που την απάρτιζαν δεν προέρχονταν από τις τελευταίες βουλευτικές εκλογές του Δεκεμβρίου του 1915, αλλά από τις προτελευταίες που είχαν διεξαχθεί τον Μάιο του 1915 και στις οποίες το κόμμα του Βενιζέλου είχε την πλειοψηφία. Γι' αυτόν τον λόγο, η εθνική αντιπροσωπεία του 1917 ονομάστηκε σκοπτικά ως Βουλή των Λαζάρων, επειδή νεκραναστήθηκε αν και είχε διαλυθεί μετά από εκλογική διαδικασία. Έναν μήνα αργότερα, στις 20 Ιουλίου του 1917 η κυβέρνηση Βενιζέλου κήρυξε τους νομούς Αττικής και Βιωτίας σε κατάσταση πολιορκίας και επέβαλε στρατιωτικό νόμο, που ίσχυσε σχεδόν 4 χρόνια έως τον Απρίλιο του 1920. Αξίζει να σημειωθεί ότι όλα αυτά τα χρόνια του εθνικού διχασμού, ο άνθρωπος που δυναμίτιζε τα πάθη, που δρούσε παρασκηνιακά, που ενορχίστρωσε την ανασύσταση της Βουλής των Λαζάρων και που ουσιαστικά επέλεξε τον Αλέξανδρο για βασιλιά των Ελλήνων ήταν ο Γάλλος ύπατος αρμοστής Κάρολος Ζωνάρ. Ο Ζωνάρ είχε τον ρόλο του εκπροσώπου των προστατηδών δυνάμεων στην Ελλάδα, όπως αυτά τα καθήκοντά του απέρεαν από τα ιδρυτικά πρωτόκολλα του νεοελληνικού κράτους του 1829 και του 1830. Υπέρ αυτού του ρόλου και του σκεπτικού ήταν και ο Βενιζέλος, όταν είχε συγκροτήσει την κινηματική κυβέρνηση της Θεσσαλονίκης. Αντιθέτως, όλα αυτά τα χρόνια του διχασμού, ο Κωνσταντίνος κατέστη ιδιαίτερα δημοφιλής στη Νότια Ελλάδα, επικαλούμενος στο πολιτικό επιχείρημα ότι η Ελλάδα ήταν πλέον ένα ανεξάρτητο και αυτόνομο κράτος, που δεν είχε την ανάγκη επιτροπίας ή προστασίας από τις ξένες δυνάμεις, επομένως οι τελευταίες δεν είχαν λόγο ανάμειξης στα εσωτερικά ζητήματα της χώρας. Τέλος, όσον αφορά το ζήτημα των Ιταλικών αξιώσεων, το χειμώνα του 1918 οι Αγγλογάλοι απέρριψαν οριστικά τις απαιτήσεις της Ρώμης επί της Μικράς Ασίας και πρόκριναν την ελληνική παρουσία στην επίμαχη περιοχή, ώστε να αποφευχθεί η κατάληψη της από τα Ιταλικά στρατεύματα, όπως συνέβη στην Ήπειρο την άνοιξη του 1917.